Πάμε. Μπράβο, Νίκα. Το φιλμάκι. Έλα. Αχ. Κοίτα το μαλλιά. Ναι. Έλα. Και εσύ θα κάνεις, άρα. Ωραία, θα φέρουμε εμείς αύριο και το δικό μας έτσι για να κάνουμε. Εντάξει, να κάνεις με το παιδάκι. Ορίστε. Πώς? Για να πάμε λίγο νερό. Πάμε. Λίγο στο όνομα. Βάζει ένα παιδάκι να ανεβαίνει. Επάνω και θες πως έρχεται η Νίκα και κλουτς. Δεν ξεκολλάει μετά. Νίκα, μπίλα το λέει. Έτσι είναι από τα παιδιά. Żoni moje, serce maleńkie moje, kochanie moje. Kochanie moje maleńkie, córka moja. Brawo. Να περάσουμε πρώτα. Εντάξει. Πού πας τώρα? Όχι από εδώ παίρνεις, από εδώ παίρνεις. Όπα, πώς είσαι oma. Παιδάκι. Ha ha ha!